Αυτός είναι ο Sam Sulek, ο fitness influencer που έχει κάνει blow up τους τελευταίους μήνες με εκατοντάδες εκατομμύρια views και εκατομμύρια συνδρομητές. Έχει ακραίο φιζίκ σε ηλικία μόλις 21 ετών, ενώ παράλληλα κάνει μια πολύ κακή διατροφή. Τι λέω μετά? Για την επόμενη μία εβδομάδα θα δοκιμάσω επακριβώς όλες του τις προπονήσεις αλλά και τη διατροφή του και θα προσπαθήσω να βρω το μυστικό του, γιατί αντικειμενικά ο τύπος είναι ένας στο εκατομμύριο. Ο Sam Sulek ξεκινάει την ημέρα του με σοκολατούχο γάλα. Ναι, σοκολατούχο γάλα. Είναι παγωμένο και δεν μπορώ να το κατεβάσω. Για απλά λέω δικαιολογίες. Πόσο γάλα πρέπει να πιείς? 1000 θερμίδες, σοκολατούχο γάλα. Ορκείς. Τι λες ρε? Πιστεύεις? Άλλα 2 τέτοια, φίλε. Και θα πάρω στο φίλο μου τον Διογέλ, θα πάμε να τον ξυπνήσουμε. Ολοκλήρωσα το πρώτο task της ρουτίνας του Sulek, πίνοντας και το δεύτερο λίτρο γάλακτος και ακολουθούν άλλα 2. Ποια είναι η λογική βασικά? Η διατροφή του είναι χάλια, μπρο. Είναι χάλια, λέει. Ναι, αλλά δες τον πώς είναι. Έκανα φάρσα στο φίλο μου τον Διογέννη, ο οποίος μόλις είχε ξυπνήσει, με σκοπό να τον κεράσω σοκολατούχο γάλα. Θα βγεις εσύ πρώτος και θα βγω μετά. Για να φέρω και αυτόν πιο κοντά στη ρουτίνα του Sulek. Πλάκα κάνω, απλά ήθελα να τον ενοχλήσω λίγο. Έφερα να συγκεράσω ένα μικρό. Μην φεύγεις. Φεύγει. Καλημέρα, καλό διάβασμα. Γεια σας, Δεγενή. Πρώτη άσκηση έχουμε εδώ. Pull down. Πόσο σετ? 2 σετ. Πρώτη μέρα προπόνηση πλάτης, δεν θα μπορούσε να λείπει ο Κάλεν από αυτήν. Μόνο πάρω πλάσ. Ο Sam Sulek δεν έχει στάνταρ πρόγραμμα, κάνει σε κάθε προπόνηση διαφορετικές ασκήσεις. Αυτοσχεδιάζει ανάλογα με την μική ομάδα που θέλει να χτυπήσει εκείνη την ημέρα. Κάνει πολλές ασκήσεις από λίγα σε κάθε μία. Πολλές φορές λιγότερο από 3 και φτάνει μέχρι την αποτυχία. Πραγματικά σε αυτό το βίντεο θα δεις τι εστί αποτυχία σε σετ, γιατί θέλω να νιώσω τη ρουτίνα του Sam Sulek στο 100%. Τίποτα. Δώσε, πάμε. Το έχεις. Πάμε. Κάνε focus. Δεύτερο γεύμα δημητριακά μεγάλα. Πραγματικά το στομάχι μου, μάγκες, με έχει πεθάνει. Βλέπεις ότι έχω αρχίσει κιόλας να καταλαβαίνω πόσο δύσκολο θα είναι το συγκεκριμένο challenge από την πλευρά της διατροφής. 5.000 θερμίδες κάθε μέρα από τροφές που είναι πολύ χάλια διατροφικά, με πάρα πολύ υδατάνθρακα και ζάχαρη. Ήπια μια πρωτεΐνη όπως κάνει και ο Sam από την πρώτη εταιρεία 100% ελληνικής παραγωγής, την Tesoro. Χρησιμοποιούν τη στέβια ως γλυκαντικό και όχι τη σουκραλόζη όπως κάνουν οι περισσότερες εταιρείες, καθώς η σουκραλόζη είναι ένα φθηνό υποκατάστατο της ζάχαρης και έρευνες έχουν δείξει ότι είναι επιβλαβής για την υγεία. Αφήνω link στην περιγραφή, πραγματικά είναι απίστευτη και με κωδικό χάρις 247 έχεις 10% έκπτωση. Χαίρετε. 12 τεμάχια, μία πατάτες goodies για εδώ και ένα Texas burger με πατάτες. Επόμενο γεύμα από φαστφουντάδικο, κυρίες και κύριοι, παρέα με το Διογέννη, ο οποίος μου είπε πολλές φορές τη φράση Φέρτο μου. Περίμενε ρε μπρο. Σίγουρα δεν απόλαυσα το γεύμα μου γιατί είχα φάει ήδη πολύ σαβούρα. Είμαι πιο καλός στο να τρώω φαγητό παρά στο τέρμα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν μπορούσα να μην ρωτήσω το Διογέννη. Γνώμη για Sam Sulek. Γνώμη για Sam Sulek. Πρέπει να το σκεφτώ λίγο. Sam Sulek εξωφρενικός, top 0,001% genetics και ειδικά και με αυτή τη διατροφή. Και πολύ καλά προφανώς κάνει respawn και στα αναβολικά. Πολύ σωστά αυτά που είπε ο Διογέννης. Τελειώσαμε το γεύμα και ύστερα από λίγες ώρες για να ολοκληρώσω τις 5.000 θερμίδες έπρεπε να φάω 4 donuts. Άγιος μου καλημέρα. Έχουμε εδώ πέρα τα cornflakes μας. Δεν κοιμήθηκα καλά χθες. Προφανώς ήταν από τη ζάχαρη και τον υδατάνθρακα αυτή η υπερένταση που είχα. Και νιώθω αρκετά χάλια, δεν έχω καθόλου διάθεση. Πραγματικά, όταν τρως πάρα πολύ σαβούρα, σου χαλάει τη διάθεση, δεν έχεις ενέργεια να κάνεις τίποτα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το κάνω Sam Sulek αυτό κάθε μέρα. Πήγα μέχρι την Κομοτηνή. Γεια σου, κολλητέ. Whoa, a girl was just like fucking really waving at me. Για να κάνω προπόνηση με τον Πύλο. Είμαι ο Βασίλης, ασχολούμαι με το bodybuilding από τα 15 μου. Πραγματικά αυτό που αντίκρισα δεν πίστευα στα μάτια μου. Το παιδί είναι 20 χρονών και είναι τεράστιος. Θεωρώ πως έχει πάρα πολλές πιθανότητες για να φτάσει μέχρι και το Ολύμπια. Αφήνω τα social media του στην περιγραφή για να το τσεκάρεις. Μισές. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Αυτό είναι, μπρο. Πάμε ρε.
Πώς το θες. Πάμε. Μπράβο. Πού μαλάκα. Είσαι. Κάναμε την προπόνηση στήθους του Sam Sulek, πολλές ασκήσεις από 3 σετ, όλα μέχρι την αποτυχία. Όταν φτάνει σε αυτήν με επαναλήψεις full range of motion, δεν τελειώνει το σετ του, αλλά συνεχίζει να δίνει ερέθισμα κάνοντας τις λεγόμενες μισές επαναλήψεις, κάτι που βλέπεις να κάνουμε κι εμείς. Μπράβο. That's it, bro. That's it. Όταν παιδιά μπαίνουμε μέσα στο γυμναστήριο, πάμε εδώ. Gym. Πιστεύεις ότι ο μέσος άνθρωπος κάνοντας τη διατροφή του Sulek μπορεί ακόμα κι αν πάρει φάρμακο να έχει τέτοιο φυσικ? Γίνεται αυτό? Ή θεωρείς ας πούμε ότι είναι κάτι γενετικό τρελά ο Sulek? Ο Sam προπονείται γύρω στα 2 με 2,5 χρόνια από ό,τι έχω διαβάσει. Πιστεύω ότι είναι αρκετά Genetic freak. ακριβώς. Τον πήρε από το στόμα ακριβώς και κάνει πάρα πολύ καλό response στο φάρμακο. Καθώς και το diet του έχει αρκετή πρωτεΐνη μέσα από ό,τι δεις. Γενικά τα γαλακτοκομικά, το σοκολατούχο γάλα που πίνει. Από carbs έχει αρκετά donut. Πολύ ζάχαρη, πολλά λιπαρά. Πολύ ζάχαρη, πολλά. Πίσω στο diet του Sulek έχουμε μπεργκεράκι. Και η μέρα ολοκληρώνεται με donut και λίγα ακόμα δημητριακά που με το ζόρι έφαγα για να συμπληρώσω τις 5.000 θερμίδες. Μάγκες, πραγματικά ξεράσω. Δεν υποφέρεται αυτό το πράγμα. Τρίτη μέρα κυρίες και κύριοι, παρότι ακόμα νιώθω χάλια, έχουμε πάλι δημητριακά. Θα πιω μόνο 1 λίτρο σοκολατούχου γάλακτος. Εδώ, αντικατάσταση. Πάμε λίγο σε σταματάκι. Να σου πω ρε, το παιδί που έπαιρνε αναβολικά που είναι τώρα. Το καλέν. Ναι. Νομίζω είναι στο σπίτι και κλαίει, φίλε. Η προπόνηση ποδιών του Sulek αποτελείται από 4 ασκήσεις. Έχουμε πάλι μέγιστη ένταση, φτάνουμε στην αποτυχία σε κάθε σετ. Βλέπεις πόσο πολύ πιέζομαι και η αλήθεια είναι πως δεν με δυσκολεύει το κομμάτι της προπόνησης στη ρουτίνα του. Έχω συνηθίσει σε υψηλής ένταση σετ, αυτό κάνω και στο δικό μου πρόγραμμα. Αν και σίγουρα ο Sam, κουβαλώντας πολύ περισσότερη μύκη μάζα από εμένα, είναι λογικό να έχει και μεγαλύτερο όγκο προπόνησης. Τέλος. Αυτό ήτανε. Αυτό ήταν, μπρο. Τελευταία άσκηση. Έχει Smith καθίσματα, 1 σετ μόνο. Το μπέργκερ που βλέπεις είναι από τα λίγα γεύματα που απόλαυσα στο συγκεκριμένο challenge. Βαθμολογία 9,3 στα 10. 8,5 στα 10, 8,5 στα 10 ήταν. Κάλλο είναι πολύ φαν της τράγκας. Μάλλον γνώμη για Sam Sulek. Σοβαρός. Η αλήθεια είναι ότι ο Χάρης έφτασε στο πρόγραμμά του και το έβγαλε επάξια. Μπορεί και να το ξεπέρασε κιόλας. Εννοείται ρε μπρο. Τώρα αυτός θα κάνει βίντεο ζώσα το Χαριστένιξ για μια εβδομάδα. Τελειώσαμε τα υπέροχα μπέργκερ, φάγαμε και τις πατάτες. Λοιπόν, μάγκες, τελευταίο γεύμα της ημέρας. Ντόνατς, μισή μπουγάτσα, 1 μίλκο. Με έχει κουράσει πολύ η συγκεκριμένη διατροφή. Τόση σαβούρα πραγματικά δεν τρώω ούτε σε ένα εξάμηνο. Εν τω μεταξύ, με τον Sam Sulek είδα ότι σπουδάζουμε παρόμοια πράγματα. Αυτός σπουδάζει μηχανολόγος, μηχανικός, ενώ εγώ σπουδάζω μηχανικός παραγωγής και διοίκησης. Είναι αρκετά κοντά αυτά τα δύο, μπορείτε να το ψάξετε. Επίσης, κάτι που σίγουρα δεν ήξερες, ο Sam Sulek παίζει χρόνια βιολί. Σήμερα δεν κατάφερα για λίγο να φάω 5.000 θερμίδες. Πραγματικά έφτασα στα όρια μου και αυτό που ακολούθησε το περίμενα, ήταν αναμενόμενο. Μάγκες, η ώρα είναι αυτή που βλέπετε. Δεν μπορεί να με πιάσει ο ύπνος, νιώθω το στομάχι μου πολύ βαρύ, τέλος πάντων, γεμάτο. Τόσο από αυτό έχω και υπερένταση, η οποία σίγουρα προέρχεται από τον υδατάνθρακα και από τη ζάχαρη. Αύριο έχουμε και πρωινό ξύπνημα. Τέταρτη μέρα, ο Sam Sulek έχει χέρια, δικέφαλα και τρικέφαλα. Πώς με βλέπεις? Σκληρός. Νομίζω δουλεύει η διατροφή Sam Sulek. Πάλι η ίδια φιλοσοφία, λίγες ασκήσεις και σετ μέχρι την πραγματική αποτυχία. Η αλήθεια είναι πως δεν νιώθω ότι έχω περισσότερη ενέργεια στην προπόνηση, που αυτό θα ήταν και το λογικό. Αντίθετα, ο πολύς υδατάνθρακας και η ζάχαρη λειτουργεί πολύ κατά μου στο κομμάτι της απόδοσης. Ο Sulek στη ρουτίνα του δεν κάνει καθόλου ώμους. Απομονωτικές. Καθόλου. Και πώς έχετε τις ώμους? Αυτή είναι μία από τις πολλές απορίες που υπάρχουν για αυτόν τον άνθρωπο. Όχι, αν πάρει κάποιος αναβολικά, δεν πρόκειται οι ώμοι του να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο, ειδικά αν δεν κάνει απομονωτικές ασκήσεις. 5.000 θερμίδες και σήμερα κατάφερα να τις φάω, ευτυχώς για το βίντεο.
βίντεο και δυστυχώς για τη γράμμωση που θα κάνω έπρεπε να τις ολοκληρώσω σε μικρό χρονικό διάστημα καθώς έφευγα για ταξίδι στη Σουηδία, όπου την 5η μέρα ο Σούλε κάνει το κάρντιό του, έτσι και εγώ βγήκα στους δρόμους της Στοκχόλμης για τρέξιμο. 30 λεπτά, κάναμε 30 λεπτά κάρντιο, όπως ο Σαμ Σούλεκ, πραγματικά με πέθανε. Πιο πολύ το κομμάτι της διατροφής, αηδιαστικό. Ελπίζω να μπορέσω να ξαναπροσαρμοστώ στα παλιά μου δεδομένα γρήγορα. Πριν το challenge ήμουνα 80 κιλά και μετά το challenge ζυγίζω. Η στιγμή της αλήθειας. Συμπερασματικά, ο Σαμ Σούλεκ είναι ένα θαύμα της φύσης. Ακόμα κι αν έτρωγα τις θερμίδες διατήρησής μου με αυτήν τη διατροφή, με τη σαβούρα που τρώει δηλαδή, σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσα να γίνω σαν αυτόν. Ευχή μου καλή τύχη για να χάσω ό,τι έβαλα στο συγκεκριμένο βίντεο. Γράψε μου από κάτω ποιανού τη ρουτίνα θα ήθελες να κάνω. Like, subscribe για να φτάσουμε τους 100.000 και μέχρι το επόμενο βίντεο να είσαι πάντα καλά.